Current speed 16.6. Εάν θέλεις να απολαύσεις το Μεσολόγγι πραγματικά με το ποδήλατό σου, πρέπει να κάνεις μια βόλτα το γύρο της Κλίσοβας. Ανάλογα με την εποχή θα πρέπει να ξεκινήσεις γύρω στις 6.30-7 παρά το πρωί για να προλάβεις την ανατολή του ηλίου. Μια λωρίδα γης, δεξιά-αριστερά λιμνοθάλασσα. Για την Κλίσοβα, την ιστορική Κλίσοβα, θα βρεις λεπτομέρειες στα σχόλια. Μην κάνω και ιστορική αναφορά τώρα. Θαύμασε τη θέα. Είναι νωρίς το πρωί ακόμα, έχει εκπληκτική ησυχία, πουλιά που πετάνε δεξιά-αριστερά, ηρεμία, γαλήνη για το μυαλό. Και κάπου στο 1 τρίτο, ίσως και στο 1 τέταρτο της διαδρομής, συναντάμε το παρατηρητήριο Όρνηθος. Εδώ που χωρίζει, μάλλον τελειώνει η άσφαλτος και ξεκινάει ο χωματόδρομος. Κροκάλα, προετοιμάσου. Σίγουρα ανεβαίνοντας ψηλά έχεις καλύτερη υποπτία του χώρου. Μπορείς κυριολεκτικά να περπατήσεις και να ποδηλατήσεις πάνω σε μέρος της λίμνης, της λιμνοθάλασσας. Και φυσικά μπορείς να θαυμάσεις από απόσταση, με προσοχή, την πανίδα, αυτά τα εκπληκτικά πουλιά που υπάρχουν εδώ γύρω, προσπαθώντας να τα ενοχλήσεις όσο το δυνατόν λιγότερο. Και αυτή είναι μια πιο συνολική εικόνα της περιοχής.
Τώρα που το είδα από ψηλά, έχω δρόμο ακόμα. Ας προχωράω. Μόλις πέρασα και από το ηχθειοτροφείο. Το πιο επικίνδυνο σημείο της διαδρομής. Έχει κάτι σκυλιά. Να, τόσα. Είχα προετοιμαστεί με πολεμοφόδια. Δεν χρειάστηκε. Γαυγίσανε λίγο και κάνανε λίγο πέρα. Οπότε σιγά σιγά και περπατώντας πέρασα. Το όπλο δεν το ρίξα. Αυτά χάσανε. Εδώ μπροστά είναι και ο τελικός μας προορισμός, το Μουσείο Άλατος. Είναι πολύ ωραίο, πρέπει να το επισκεφθείς οπωσδήποτε. Η βόλτα γενικότερα τελειώνει εδώ στο εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου, που ξεκινάει και η μεγάλη ευθεία της Τουρλίδας για να πάει μέσα στο Μεσολόγγι. Εδώ που έχει αυτές τις εκπληκτικές πελάδες. Εντάξει, κανονικά ο κύκλος κλείνει όταν θα φτάσει στην άκρη πέρα μέσα στο Μεσολόγγι, αλλά και εδώ άμα τα έχεις καταφέρει έχεις δει εκπληκτικά πράγματα. Και για να κλείσουμε έτσι όμορφα, ας ρίξουμε μια ματιά και στις πελάδες από ψηλά. Και ο χρόνος που έκανα για να κάνω το γύρο αυτόν ήταν περίπου στις 3 ώρες και γύρω στα 20 χιλιόμετρα. Δεν είμαι και σίγουρος ότι είναι τόσο ακριβής η μέτρηση της απόστασης, αλλά περίπου εκεί. 3 ώρες είναι πολύ χαλαρά, γιατί ήταν με όλα τα σταματήματα για βιντεάκια, για παρατήρηση, για να χαζέψεις, άρα μπορείς να το κάνεις άνετα κάτω από 2 ώρες, αρκεί να έχεις ένα mountain που πηγαίνει λίγο, δεν κάνει για κούρσα, έτσι. Εκτός αν πας μέχρι ένα ορισμένο σημείο, μέχρι το σημείο που ήταν το παρατηρητήριο για τις ορνηθοπανίδας.